Καλησπέρα και από μένα. Είμαι ο Γιάννης Μιχαλόπουλος. Σήμερα έχω την τιμή να εκπροσωπώ τον Όμιλο Μεσόγειος στη συζήτησή σας. Καταρχάς, ευχαριστούμε εκ μέρους του Ομίλου Μεσόγειος για την ευκαιρία που μας δίνετε, τους διοργανωτές, το δίκτυο και όλους τους εμπλεκόμενους φορείς, για την ευκαιρία που μας δίνετε σε αιτήσια βάση να συμμετέχουμε στην πολύ ενδιαφέρουσα αυτή συζήτηση, η οποία έχει ένα χαρακτηριστικό, γίνεται σε αιτήσια βάση και έτσι μας δίνει τη δυνατότητα σε όλους τους εμπλεκόμενους φορείς, πρώτον, καταρχάς να κάνουμε την κριτική μας από τη σκοπιά μας, ο καθένας, για το βηματισμό μας όσον αφορά τη διαχείριση αποβλήτων, την αυτοκριτική μας ο καθένας από το μετερίζει του και μέσα από τις διαφωνίες μας και τις κοινές μας απόψεις σε κάποια άλλα ζητήματα, να συνθέτουμε ένα κοινό βηματισμό όσο είναι αυτό δυνατόν για το μέλλον. Η σημερινή μας τοποθέτηση έχει τον τίτλο «Προσαρμογή ΜΕΑ σε ΜΑ, προκλήσεις και προοπτικές στα έργα της Μεσόγειος». Δεν θα σας κουράσω με πολλά εισαγωγικά, θα προσπαθήσω να μπω κατευθείαν στο κυρίω θέμα. Ο βασικός σκοπός της σημερινής μας παρουσίασης είναι όλη αυτή η συζήτηση που έχει γίνει την προηγούμενη μέρα και σήμερα, που ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρουσα και κινήθηκε περισσότερο στο κομμάτι της πολιτικής, έτσι μακροσκοπικά. Εμείς συνηθίζουμε στη συζήτηση να προσπαθούμε να βάλουμε λίγο το κομμάτι της πρακτικής διάστασης των πραγμάτων, να ενσκύψουμε λίγο στον τρόπο με τον οποίο όλη αυτή η συζήτηση συμπυκνώνεται και αποτυπώνεται στην καθημερινή δουλειά. Και ένα γενικό σχόλιο πάνω σε αυτό. Η χώρα μας είναι κοινός τόπος από όλους μας, ότι ήταν ουραγός των εξελίξεων όσον αφορά τη διαχείριση αποβλήτων σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Τα τελευταία χρόνια έχει γίνει μια πολύ σημαντική προσπάθεια στην κατεύθυνση να μπορέσουμε να ακολουθήσουμε τις εξελίξεις όσο πιο γρήγορα γίνεται. Αυτή η προσπάθεια θυμίζει πολλές φορές, ειδικά στα έργα στα οποία θα αναφερθώ εγώ σήμερα, εμένα προσωπικά μου θυμίζει σαν μια διαδικασία να προσπαθήσεις να επισκευάσεις ένα αυτοκίνητο, για παράδειγμα, την ώρα που αυτό κινείται πολλές φορές. Και θα το δείτε και στην πράξη, στην παρουσίαση που θα σας κάνω. Θα κάνω μια οριζόντια αναφορά στα έργα στα οποία συμμετέχει η Μεσόγειος, στα έργα των ΜΕΑ που πρέπει να αναβαθμιστούν σε ΜΑ. Και νομίζω ότι έχει μια αξία αυτό, γιατί μέσα από την οριζόντια συνοπτική αυτή αναφορά φαίνεται και ο βαθμός περιπλοκότητας που πολλές φορές υπάρχει και πόσο εξειδικευμένη και διαφορετική είναι κάθε περίπτωση από την άλλη. Και δεν μπορεί σε καμία περίπτωση το ζήτημα της αναβάθμισης των ΜΑ να το προσεγγίσουμε με έναν κοινό κανόνα, ας πούμε, να το πω έτσι. Κάποια εισαγωγικά στοιχεία αρχικά για την εταιρεία μας και για τον όμιλό μας. Η Μεσόγειος ιδρύθηκε το 2000, πλέον έχει εξελιχθεί σε ένα από τους μεγαλύτερους ομίλους στον κλάδο της περιβαλλοντικής διαχείρισης στην Ελλάδα. Δραστηριοποιείται στον τομέα των περιβαλλοντικών υποδομών, καλύπτοντας όλο τον κύκλο ζωής των έργων, από τη μελέτη και την κατασκευή μέχρι και τη λειτουργία και τη συνεχή βελτιστοποίησή τους. Οι βασικοί άξονες δραστηριότητας είναι η διαχείριση αποβλήτων και η ανακύκλωση, η διαχείριση υδάτινων πόρων και υγρών αποβλήτων, καθώς και η ενέργεια και η καινοτομία, μέσα και από τη δράση των θυγατρικών μας εταιριών, και η ενσωμάτωση των αρχών ESG, που αποτελούν και την ομπρέλα όλων αυτών και χαράσουν και τη στρατηγική μας μέσα από αυτό το πρίσμα για το μέλλον. Σε αυτή τη βάση, λοιπόν, η Μεσόγειος δεν λειτουργεί απλώς ως κατασκευαστής πάροχος υπηρεσιών, αλλά ως ένας φορέας που αναπτύσσει ολοκληρωμένες λύσεις για τη μετάβαση σε πιο αποδοτικές, καθαρές και ανθεκτικές περιβαλλοντικές υποδομές. Δύο λόγια τώρα για την Μεσόγειος Aqua. Στο πλαίσιο της εξέλιξης του ομίλου, ιδιαίτερη σημασία έχει η δημιουργία και η ενίσχυση της Μεσόγειος Aqua μέσα από μια διαδικασία απόσχεσης κλάδου το 2025. Η Μεσόγειος Aqua ανέλαβε κρίσιμες λειτουργίες που σχετίζονται με τα έργα ανάκτησης και ανακύκλωσης και με τη διαχείριση των υδάτινων πόρων. Ο ρόλος της στρατηγικά είναι να αποτελέσει τον επιχειρησιακό βραχίωνα του ομίλου, δηλαδή την εξειδικευμένη πλατφόρμα λειτουργίας των έργων περιβαλλοντικών υποδομών του ομίλου. Η έμφαση, λοιπόν, μεταφέρεται στη λειτουργική απόδοση στρατηγικά, με το βλέμμα προς το μέλλον, στη συμμόρφωση, στο συντονισμό και στη συνεχή βελτιστοποίηση των εγκαταστάσεων που λειτουργούμε. Ένα σημαντικό στοιχείο αυτής της προσέγγισης, για παράδειγμα, είναι το control room που υπάρχει πλέον στα κεντρικά μας γραφεία, το οποίο
μέσω του οποίου υποστηρίζεται η τηλεπαρακολούθηση των έργων, ο συντονισμός και η τεχνική τους υποστήριξη. Με αυτόν τον τρόπο, λοιπόν, η Μεσόγειος Aqua εισάγει ένα πιο οργανωμένο και κεντρικά ελεγχόμενο μοντέλο λειτουργίας, με έμφαση στα δεδομένα, στην πρόληψη και στη βελτίωση της καθημερινής επιχειρησιακής απόδοσης. Αυτή ακριβώς η μετάβαση, λοιπόν, από την κατασκευή και τη λειτουργία που βρισκόμασταν τα προηγούμενα χρόνια, με το βλέμμα προς το μέλλον σε ένα πιο όριμο μοντέλο διαχείρισης, όπως περιγράφεται και μέσα από το μοντέλο της Μεσόγειος Aqua, είναι και ουσιαστικά και το θέμα της σημερινής μας τοποθέτησης, που αφορά στην αναβάθμιση των μονάδων επεξεργασίας απορριμμάτων σε ένα μοντέλο πιο ολοκληρωμένης διαχείρισης που αποτυπώνεται από το μοντέλο της ΜΑΑ. Πάμε λοιπόν στο κυρίως θέμα της παρουσίασης. Θα προσπαθήσω να είμαι σύντομος. Δεν θα πω πολλά εισαγωγικά. Οι μονάδες ανάκτησης ανακύκλωσης, όπως έχει ακουστεί και από προηγούμενες τοποθετήσεις, αποτελούν στην πραγματικότητα το δεύτερο κρίκο μιας αλυσίδας, της οποίας, όπως ακούστηκε και σε προηγούμενη τοποθέτηση, αν κάποιος από τους κρίκους δεν είναι δυνατός, η αλυσίδα σπάει ολοκληρωτικά. Τα ολιστικά σχέδια χωριστής συλλογής και οι νέοι ΠΕΣΔΑ, στην πραγματικότητα, προβλέπουν μέσα και από τον εθνικό σχεδιασμό πολύ φιλόδοξους στόχους, οι οποίοι πρέπει να επιτευχθούν και θα πρέπει ήδη να επιτυγχάνονται. Αυτό είναι κάτι το οποίο εγώ προσωπικά δεν το άκουσα πολύ στις τοποθετήσεις αυτές. Μιλάμε με ορίζοντα το 2030 και το 2035. Θα πρέπει να είναι σαφές ότι ήδη δεν πετυχαίνουμε τους στόχους του 2025. Ήδη επιβαρυνόμαστε με υπέρογκα πρόστιμα και είναι όλον αυτό το βηματισμό που έχουμε κάνει τα τελευταία χρόνια θα πρέπει να τον κάνουμε ακόμα πιο γρήγορα και ακόμα πιο συντονισμένα και θα πρέπει σε τομείς που δεν φημιζόμασταν, ας πούμε, συνολικά ως χώρα, να διαπρέψουμε τα επόμενα χρόνια, στον τομέα του συντονισμού κυρίως, των διαφορετικών φορέων που πρέπει να συνεργαστούν για να δρομολογήσουμε τις εξελίξεις. Αυτός λοιπόν είναι ένας πίνακας ενδεικτικός με τα έργα στα οποία συμμετέχει η Μεσόγειος, είτε μέσα από κοινοπραξίες είτε αυτοτελώς. Αυτό το πίνακα το βάλαμε στην παρουσίαση για να δείξουμε το εξής, κυρίως. Όπως θα δείτε, χοντρικά, ας πούμε, οι μονάδες που αναφέρονται στον πίνακα είναι κάπως με μια χρονολογική σειρά. Οι μονάδες που βρίσκονται πιο πάνω στον πίνακα είναι μονάδες που δημοπρατήθηκαν, κάποιες από αυτές ήδη λειτουργούν πιο πριν. Και όσο προχωράμε προς το κάτω στον πίνακα, πλησιάζουμε προς το παρόν. Τι είναι το βασικό χαρακτηριστικό αυτού λοιπόν του πίνακα? Τα έργα, όπως είναι φυσιολογικό, που δημοπρατήθηκαν πιο νωρίς και κάποια από αυτά ήδη βρίσκονται σε λειτουργία ή είναι σε πολύ εξελιγμένο στάδιο της κατασκευής τους, δεν υπήρχε σε αυτά τα έργα κάποια πρόβλεψη στο βασικό σχεδιασμό, στο τέτοιο δημοπράτησης, αναφορικά με τους καινούριους στόχους που έχουν ανακύψει το τελευταίο διάστημα από τον τροποποιημένο εθνικό σχεδιασμό. Όσο πηγαίνουμε πιο κοντά στο παρόν, οι προδιαγραφές αυτές και οι απαιτήσεις όλο και πιο πολύ ενσωματώνονταν στο βασικό σχεδιασμό. Αυτό σημαίνει λοιπόν ότι τα πιο πρόσφατα έργα έχουν θεωρητικά μικρότερες απαιτήσεις όσον αφορά την αναβάθμιση τους σε σχέση με τα παλιότερα έργα, χωρίς αυτός όμως να είναι και ένας γενικός οριζόντιος κανόνας που μπορεί να εφαρμοστεί σε όλα τα έργα. Επίσης, ένα άλλο χαρακτηριστικό είναι ότι στα πρόσφατα έργα, όπως για παράδειγμα στην Κέρκυρα, που είναι και η μονάδα του νησιού εδώ, υπήρχε η πρόβλεψη σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό για τις καινούργιες απαιτήσεις μέσα στο βασικό σχεδιασμό. Παρ' όλα αυτά, εσχάτως και με τις νέες απαιτήσεις που προέκυψαν από τα ολιστικά σχέδια, πάλι ακόμα και σε αυτά τα έργα απαιτούνται σύμφωνα με τις δικές μας εκτιμήσεις και κάποιες περαιτέρω τροποποίησεις. Πάμε να κάνουμε μια σύντομη αναφορά σε κάθε έργο για να γίνει αυτός ο βαθμός περιπλοκότητας, ανάλογα με το στάτους δηλαδή του κάθε έργου, να γίνει και λίγο πιο σαφές στα ενδιαφερόμενα μέρη. Αρχικά, το ΣΔΙΤ Ηλίας είναι μια μονάδα η οποία βρίσκεται σε λειτουργία από το 2021. Είναι μια μονάδα προφανώς στο βασικό της σχεδιασμό δεν ήταν ενσωματωμένοι οι στόχοι για την παραγωγή του SRF, για το υπόλοιμα, οι βασικοί στόχοι δηλαδή που τίθενται από τον νέο εθνικό σχεδιασμό. Δεν υπήρχε υπήρχε μια πρόβλεψη για υποδοχή και επεξεργασία προδιαλεγμένων οργανικών αποβλήτων ως πρόβλεψη και δεν υπήρχε η αναφορά σε μπλε κάδο. Αυτό τι σημαίνει λοιπόν? Σύμφωνα με τη δική μας εκτίμηση, θα πρέπει να απαιτηθεί ένας πρόσθετος χώρος, ένα νέο οικόπεδο στο έργο για να γίνει η επέκταση της μονάδας, να προσθεθούν μονάδες όπως για παράδειγμα μια μονάδα ξύρανσης και παραγωγής καυσίμου και να προβλεφθεί και η υποδοχή και επεξεργασία του μπλε κάδου από τη μηχανική διαλογή
προσαρμοσμένη προφανώς στις ποσότητες του ολιστικού σχεδίου. Αυτή είναι η μία περίπτωση λοιπόν. Άλλη περίπτωση είναι η ΜΕΑ Αλεξανδρούπολης. Εδώ έχουμε έναν άλλο συνδυασμό παραμέτρων. Η ΜΕΑ Αλεξανδρούπολης είναι σε λειτουργία από το 2022. Ήταν σχεδιασμένη για τις μισές ποσότητες από αυτές που τελικά λαμβάνει. Λόγω των ιδιαιτεροτήτων της ευρύτερης περιοχής, κάποιων μονάδων που δεν προχώρησαν κτλ. Επίσης, υπήρχε μια πρόβλεψη για υποδοχή προδιαλεγμένων οργανικών αποβλήτων. Λόγω των γνωστών θεμάτων για την ανάπτυξη του καφέ κάδου συνολικά σε όλη την Ελλάδα, έχουν ακουστεί πολλές φορές, να μην τα επαναλάβω. Αυτό το πράγμα δεν έχει γίνει ακόμα. Δεν έχουμε λάβει δηλαδή, δεν έχουμε επεξεργαστεί σημαντικές ποσότητες προδιαλεγμένων οργανικών αποβλήτων. Ένα αστερίσκο εδώ, η ΜΑΑ, όπως θα το πω και στο κλείσιμο της παρουσίασής μου, η ΜΑΑ είναι το δεύτερο βήμα της αλυσίδας. Αν δεν προχωρήσουμε με γοργά βήματα στο πρώτο βήμα της αλυσίδας, που είναι τα ολιστικά σχέδια, η εφαρμογή τους, η συλλογή δηλαδή και η μεταφορά των αποβλήτων, κινδυνεύουμε να έχουμε μονάδες ανάκτησης ανακύκλωσης χωρίς πρώτη ύλη. Αυτό ως σημείωση το λέμε και από την εμπειρία μας και από τα έργα που ήδη λειτουργούμε. Εδώ λοιπόν αντίστοιχα δεν υπήρχαν οι προβλέψεις για τους νέους στόχους. Η μονάδα δημοπρατήθηκε πιο παλιά. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι πρέπει να κατασκευαστεί μια νέα μονάδα ξύρανσης και παραγωγής SRF. Θα πρέπει να προβλεφθεί αντίστοιχα και η υποδοχή του ρεύματος των προδιαλεγμένων ανακυκλώσιμων υλικών σε δεύτερη βάρδια, υπό την αίρεση όμως ότι θα προχωρήσει το σύστημα χωριστής συλλογής, θα μειωθούν οι ποσότητες των συμμίκτων και θα αυξηθούν οι ποσότητες των χωριστά συλλεγέντων ρευμάτων. Ζάκυνθος. Στη Ζάκυνθο λοιπόν αντίστοιχα μιλάμε πάλι για έναν άλλο συνδυασμό παραμέτρων. Στη Ζάκυνθο δεν υπήρχε πρόβλεψη στο βασικό σχεδιασμό για παραγωγή SRF. Υπήρχε όμως η πρόβλεψη για επεξεργασία του μπλε κάδου, έστω και με ποσότητες διαφορετικές από αυτές του ολιστικού. Εδώ λοιπόν οι τροποποιήσεις είναι οι βασικές κατά τη δική μας εκτίμηση. Πρώτον, η προσαρμογή της μονάδας στις ποσότητες και τις δυναμικότητες για το κάθε ρεύμα ξεχωριστά. Και δεύτερον, οι πρόσθετες μονάδες που απαιτούνται για την παραγωγή του SRF από τα υπολειμματικά σύμμικτα, με τις μονάδες ξύρανσης κτλ. ΜΕΑ Τρικάλου, ΜΕΑ Δυτικής Θεσσαλίας. Πάλι και εδώ πρόκειται για ένα έργο που στο οποίο δεν υπήρχε προαίρεση. Πάλι δεν υπήρχε η πρόβλεψη για παραγωγή SRF. Τόσο η ΜΕΑ Τρικάλου όσο και η ΟΕΔΑ Ζακύνθου, η ΜΕΑ Ζακύνθου, είναι μονάδες που τελούν υποκατασκευή. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι θα έπρεπε να γίνει μια πολύ προσεκτική προσπάθεια στο σχεδιασμό, ούτως ώστε να προσαρμοστεί η διαδικασία της κατασκευής ταυτόχρονα με την ανάγκη πρόβλεψης στην προσαρμογή των νέων απαιτήσεων, οι οποίες νέες απαιτήσεις ανέκυψαν και τροποποιούνταν και δεν προέκυψαν μια φορά. Δηλαδή υπήρξε και μια διαδικασία αρκετά μεγάλη για να καταλήξουμε. Κατασκευάζουμε δηλαδή μονάδες στην πραγματικότητα, οι οποίες είναι κοινές στους δύο σχεδιασμούς, στον αρχικό σχεδιασμό και στον τελικό τροποποιημένο σχεδιασμό, προβλέποντας παράλληλα τις βασικές προσαρμογές που πρέπει να γίνουν για την τελική υλοποίηση της ΜΑΑ. Εδώ λοιπόν αντίστοιχα θα πρέπει να υπάρξει η πρόβλεψη για την επεξεργασία του μπλε κάδου του ρεύματος των ανακυκλωσίμων σε δεύτερη βάρδια. Ο σχεδιασμός θα πρέπει να περιλαμβάνει την παραγωγή SRF και θα πρέπει να αναπτυχθεί μια νέα μονάδα ξύρανσης και παραγωγής καυσίμων. Στην Κεφαλονιά, πάλι μιλάμε για ένα διαφορετικό συνδυασμό παραμέτρων, σε σχέση για παράδειγμα με τη Ζάκυνθο. Στην Κεφαλονιά το βασικό έργο είχε προαίρεση, είχε δηλαδή την αναφορά και την πρόβλεψη, έστω και με διαφορετικές ποσότητες για την παραγωγή SRF. Δεν ήταν όμως προσαρμοσμένο το έργο στους νέους στόχους που όπως αυτοί εξειδικεύτηκαν στο ολιστικό. Υπήρχε επίσης η πρόβλεψη για επεξεργασία υποδοχή και επεξεργασία προδιαλεγμένων οργανικών. Άρα, οι βασικές απαιτήσεις, όπως τις εκτιμούμε εμείς για την προσαρμογή της μονάδας, είναι η προσαρμογή στις ποσότητες και στις δυναμικότητες με επέκταση των αντίστοιχων μονάδων, γιατί μιλάμε για μια μονάδα που στην πρώτη της φάση είναι ήδη κατασκευασμένη. Η ανάκτηση ανακυκλώσιμων από τα σύμμικτα που δεν προβλεπόταν στην προαίρεση του έργου και η επέκταση της μονάδας βιοξύρανσης και των λοιπόν μονάδων που απαιτούνται για την επεξεργασία των ποσοτήτων. Ερχόμαστε στα πιο πρόσφατα δημοπρατηθέντα έργα, όπως για παράδειγμα η ΜΕΑ Βόλου. Η ΜΕΑ Βόλου λοιπόν είχε πρόβλεψη υπήρχε προαίρεση στο έργο και είχε πρόβλεψη για τις βασικές απαιτήσεις
οι οποίες, όπως αυτές προσαρμόστηκαν και με το ολιστικό σχέδιο, στην πραγματικότητα, ποιο είναι το αποτέλεσμα? Η μονάδα με την προαίρεσή της, στην πραγματικότητα μπορεί να ανταποκριθεί και στις ποσότητες του ολιστικού. Δεν χρειάζονται προσαρμογές στο πυρήνα του σχεδιασμού του έργου. Διαφορετική περίπτωση λοιπόν από τις υπόλοιπες όσο ερχόμαστε στα πιο πρόσφατα έργα. Η ΜΕΑ Χαΐας, ΜΕΑ Πάτρας αντίστοιχα, είναι μια σύμβαση που υπογράφηκε πρόσφατα. Πάλι υπήρχε προαίρεση και οι βασικές απαιτήσεις για τους στόχους του ΕΣΔΑ ήταν ενσωματωμένες μέσα στα τεύχη δημοπράτησης του έργου. Κατά την εκτίμησή μας χρειάζονται κάποιες μικρές προσαρμογές που αφορούν κυρίως στις αυξημένες ποσότητες προδιαλεγμένων οργανικών αποβλήτων. Η ΜΕΑ Κέρκυρας, που είναι η μονάδα του νησιού, που θα γίνει ΜΑΑ, πάλι είναι ένα έργο αντίστοιχο με τα προηγούμενα, με τα τελευταία έργα, που είχε ενσωματωμένες τις καινούργιες απαιτήσεις και αυτό, και χρειάζονται κάποιες προσαρμογές, γιατί το έργο δεν ήταν προσαρμοσμένο με την προαίρεσή του στις ποσότητες του ολιστικού σχεδίου. Χρειάζονται δηλαδή κάποιες βασικές επεκτάσεις στις μονάδες υποδοχής και κυρίως στις μονάδες βιολογικής επεξεργασίας των επιμέρους ρευμάτων. Και τέλος η ΜΕΑ Καβάλας, που πάλι είναι ένα έργο που είχε πρόβλεψη για προαίρεση και ήταν ευθυγραμμισμένο σε γενικές γραμμές με τις νέες απαιτήσεις. Πάλι όμως χρειάζονται κάποιες προσαρμογές σε κάποιες από τις μονάδες του έργου για να προσαρμοστεί με τις απαιτήσεις του, όπως προέκυψαν αυτές από το ολιστικό σχέδιο. Κλείνοντας, για να μην σας κουράζω άλλο, νομίζω ότι ήταν σαφές και από την παρουσίασή μας σήμερα ότι οι βασικές προκλήσεις αναφορικά με τον σχεδιασμό και την αναβάθμιση των ΜΕΑ σε ΜΑΑ, που είναι το θέμα της σημερινής μας τοποθέτησης, έχουν να κάνουν με το συνδυασμό του βαθμού προόδου κάθε έργου και του βαθμού ενσωμάτωσης των νέων απαιτήσεων στα τεύχη δημοπράτησης. Αυτός ο συνδυασμός είναι πολύ ιδιαίτερος κάθε έργο. Υπάρχουν όμως και άλλες ιδιαιτερότητες, ειδικές συνθήκες που υπάρχουν σε κάθε έργο, όπως για παράδειγμα η διαθεσιμότητα του χώρου, του οικοπαίδου, οι ποσότητες, το στάδιο ανάπτυξης της χωριστής συλλογής σε κάθε περιφέρεια κτλ. Οι υφιστάμενες υποδομές μπορεί να παίζουν κάποιο ρόλο. Έγινε χθες μια αναφορά από τον κύριο Μαμαλούκα, για παράδειγμα, στο αν υπάρχει ΚΔΑΗ ή όχι. Αυτό μπορεί να αλλάξει σημαντικά το σχεδιασμό και να επηρεάσει σημαντικά τον τελικό σχεδιασμό του έργου. Ο παραλήπτης του τελικού προϊόντος, δεν το πιάνω στη σημερινή μου τοποθέτηση, αλλά είναι και αυτό ένα πολύ σημαντικό κομμάτι της αλυσίδας που θα θέσει τις προδιαγραφές και άρα θα επηρεάσει και το σχεδιασμό. Και όλες οι διαδικασίες, έχει γίνει εκτενής αναφορά τις προηγούμενες μέρες, δεν θα επεκταθώ, οι γραφειοκρατικές διαδικασίες, οι οποίες είναι πολύ μεγάλες και θα πρέπει να βάλουμε πολύ μεγάλη προσπάθεια συνολικά να γίνουν πιο γρήγορες και πιο αποτελεσματικές για να μην είμαστε συνέχεια πίσω από τις εξελίξεις. Τέλος, για να δώσω και έναν ευχάριστο τόνο, όπως είπα και στην εισαγωγή μου, δεν πρέπει να επιτιμούμε την προσπάθεια που έχει γίνει τα τελευταία χρόνια στην κατεύθυνση της ανάπτυξης των υποδομών. Πριν από μια δεκαετία ήμασταν πολύ πίσω από τις εξελίξεις. Τώρα έχουμε κάνει αρκετά βήματα σε αυτή την κατεύθυνση. Μπορεί τα αποτελέσματα να μην είναι ακόμα ορατά. Ευελπιστώ όμως ότι στο άμεσο μέλλον και με την συνολική προσπάθεια όλων μας θα κάνουμε πολύ γοργά βήματα σε αυτή την κατεύθυνση. Όπως είπα και πριν, οι μονάδες ανάκτησης ανακύκλωσης μπορεί να είναι το δεύτερο βήμα της αλυσίδας, όμως είναι ένα πολύ σημαντικό κίνητρο για την ανάπτυξη του πρώτου βήματος, που κατά τη γνώμη μας είναι και αυτό που θα παίξει τον καθοριστικό ρόλο στην επίτευξη των συνολικών στόχων, που είναι η ανάπτυξη και η εφαρμογή κυρίως των ολιστικών σχεδίων για την συλλογή και την μεταφορά των χωριστών ρευμάτων. Αυτά και σας ευχαριστώ πάρα πολύ.